όμως είναι πολύ σημαντικό το κομμάτι, αυτό που λέμε πώς οι κάτοικοι μιας περιοχής μπορούν σε πρώτη φάση, και ποιο είναι αυτό το διάστημα και ποιος το εγγυάται αυτό το διάστημα, να ξαναγυρίσουν σε μια κανονικότητα. Και δει τα παιδιά. Ζητήσαμε τη βοήθεια του κυρίου Στέλιου Στυλιανίδη και τον ευχαριστούμε πάρα πολύ. Ομότιμο καθηγητή κοινωνικής ψυχιατρικής ψυχίατρος, ψυχαναλυτής. Τον βλέπουμε εδώ. Καλησπέρα σας, κύριε καθηγητά. Καλησπέρα σας, κύριε Στυλιανίδη. Μ' ακούτε, είναι εντάξει? Ναι. Σας ακούμε και σας βλέπουμε μια χαρά. Ωραία, ευχαριστώ πολύ για την πρόσκληση. Κοιτάξτε, άκουσα την κουβέντα και το ρεπορτάζ. Εμένα μου έρχεται να πω μια παρατήρηση και μετά μια διαπίστωση. Η παρατήρηση είναι ότι το ξέρετε ότι η μακροχρόνια βεντέτα αποτελεί σύνθετο κοινωνικό φαινόμενο, το έλεγε πριν και ο κύριος Σοφός, που συνδέεται με τιμή, συλλογική μνήμη, οικογενειακές δυναμικές και τοπική ταυτότητα. Ναι. Δηλαδή υπάρχει ως φαινόμενο και έχουν γίνει σοβαρές μελέτες από το Πανεπιστήμιο της Κρήτης γι' αυτό προκρατικά, δηλαδή πριν η Ελλάδα συγκροτηθεί ως κράτος. Αυτό υπάρχει και σε άλλες περιοχές της Μεσογείου. Αναφέρομαι στη Μάνη, αναφέρομαι στην Κορσική, σε περιοχές γύρω από την Μασσαλία κτλ. Γιατί τελείωσε στη Μάνη, κύριε καθηγητά, και δεν τελειώνει στην Κρήτη? Γιατί εκεί δεν έχω κάνει επιτόπια έρευνα, ωστόσο φαίνεται ότι κάτι ριζικό έχει αλλάξει σε σχέση με την εφαρμογή του νόμου στη Μάνη. Κάτι πραγματικά ουσιαστικό έχει γίνει στη Μάνη. Ίσως είναι και πολύ πιο εύκολα αστυνομεύσιμο το μέρος, λέω, σε σχέση με τους ορεινούς όγκους της Κρήτης. Αλλά πάω σε κάτι πολύ πιο ουσιώδες. Την κουβέντα περί βεντέτας, αντιπίνων, οικογενειακής δυναμικής, κριτικής λεβεντιάς, σε πολλά εισαγωγικά, μαγιάς, την ακούμε, εγώ είμαι πια μεγάλος, την ακούω από το 1980, 81, 82, όπου είχαν συγκροτηθεί επιτροπές με τοπικούς φορείς κτλ. Είμαστε ένα κράτος δήθεν, ένα κράτος οπερέτα. Τι εννοώ δήθεν? Κάνουμε ότι υπάρχει μια λύση. Τη λύση αυτή δεν θέλουμε να την εφαρμόσουμε με έναν τρόπο συστηματικό, να την αξιολογήσουμε για να πάμε ένα βήμα παραπέρα. Υπάρχει μια πολύ βαθιά ριζωμένη ομερτά, νόμος σιωπής, με αντίπεινα είναι η ομερτά, το ξέρετε όλοι, γιατί είναι νόμος της μαφίας, ο φόβος. από όλους τους εμπλεκόμενους. Αναφέρω και εδώ ο κατάλογος είναι μακρύς. Πρώτον, αστυνομικές αρχές, τοπική αυτοδιοίκηση, οι leaders του χωριού, ενώ οι φυσικοί ηγέτες, μεταξύ των οποίων μπορεί να είναι και οι ιερείς, πολιτικοί τοπικοί βουλευτές, στελέχη της περιφερειακής διοίκησης, στελέχη της εκπαίδευσης, ακόμη και στον υγειονομικό ιστό έχουμε παραδείγματα σιωπής. Όλο αυτό τι κάνει? Συγκροτεί ένα πλαίσιο ομερτά που ανατροφοδοτεί τις παλιές αντιπαλότητες. Και ο καθένας και για τους δικούς του όπως λόγους. Το περιγράφετε καταπληκτικά, κύριε Στυλιανίδη. Αυτή είναι η λογική. Αφήστε τους αυτούς. Αυτή είναι η λογική και των άλλων των χωριών και κάποιων πολιτικών που γνωρίζουν τις καταστάσεις, ότι αφήστε τους αυτούς. Αυτή ήταν η λογική. Τώρα, όταν λέμε, θα θέλαμε κάποιες σκέψεις. Μια επιτροπή. Με συγχωρείτε, παρακαλώ. Ελάτε. Όχι, θυμάμαι μια επιτροπή επί Ανδρέα Παπανδρέου, ο οποίος το 1993 είχε εντυπωσιαστεί και είχε τρομοκρατηθεί από το φαινόμενο. Είχε γίνει μια επιτροπή από παλιούς οπλαρχηγούς της Κρήτης, αντιστασιακούς ενάντια στους Γερμανούς εννοώ, άρα άνθρωποι που είχαν το σεβασμό της κοινότητας, έβγαζαν λόγο στις τοπικές κοινότητες να σταματήσουν οι μπαλωθιές κτλ. Και οι παρευρισκόμενοι χειροκροτούσαν με μπαλωθιές. Ναι. Αυτός είναι ο τρόπος επιδοκιμασίας ή αποδοκιμασίας. Σύμφωνοι. Για πάρα πολλούς. Τώρα, κάποιες τα θέλαμε, εφόσον γνωρίζετε το θέμα και ο καθένας τώρα κάνει κάποιες σκέψεις. Ποιες νομίζετε ότι είναι κάποιες σκέψεις που θα μπορούσαν να γίνουν πολιτικές προκειμένου να αλλάξει αυτή η κατάσταση εκεί? Κύριε Παπαθανασίου, είναι πολύ ουσιαστικό το ερώτημα και αν θέλετε συναντάει και λίγο και όλη την πρακτική που κάνουμε τώρα ως έπαψη, ως μη κυβερνητική οργάνωση, ένα πρόγραμμα του Υπουργείου Υγείας σε σχέση με την πρόληψη της εφηβικής παραβατικότητας. Λοιπόν, ακούστε λίγο τα επίπεδα κατά τη γνώμη μου. Πρώτο επίπεδο, το επίπεδο της καταστολής. Αυτό που ανέφερε ο κύριος Υπουργός, ο κύριος Χρυσοχοΐδης σήμερα, τοπικά μέτρα καταστολής, τα οποία να μην έχουν βραχυπρόθεσμο χαρακτήρα. Δεν μπορούμε να περικυκλώνουμε το χωριό
για 3 χρόνια και να κάνουμε μια στρατιωτική εποπτεία. Μιλάμε για το νόμο που να μπορεί με ειδικές δυνάμεις να εφαρμόζεται και φυσικά να υπάρχουν οι αντίστοιχες ποινικές επιπτώσεις που έλεγε ο κύριος Σοφός. Είναι ποινικόλογος, δεν θα μπω στο δικό του πεδίο. Δεύτερο, ξέρετε ότι η βεντέτα είναι κάτι που μεταφέρεται διαγενειακά. Πριν περάσουμε σε αυτό, κύριε Στυλιανίδη, η πρακτική δυσκολία τώρα είναι πώς η αστυνομία έτσι απλά, άνθρωποι οι οποίοι μπορεί και να έχουν κάποια σχέση με την Κρήτη, τα παιδιά αυτά μπορούν να επιβάλλουν τον νόμο. Είναι ξεκάθαρο αυτό. Δεν μιλάω για τοπική αστυνομία. Η τοπική αστυνομία είναι μέρος της ομερτά. Δεν μπορούν να συλλάβουν κάποιον που είναι ο συγχωριανός τους. Είναι μέρος αυτού που λέει ένας ψυχαναλυτής μεγάλος, είναι το σύμφωνο της διάψευσης. Όλοι κάνουμε ότι υπάρχει ο νόμος, αλλά ξέρουμε ότι στην ουσία τον παραβιάζουμε όλοι μαζί. Είναι ένα ψυχικό σύμφωνο διάψευσης, ασυνείδητο σε όλο το χωριό. Άρα μιλάμε για εξωτερικές αστυνομικές δυνάμεις. Εξωτερική, αν θέλετε, αποστολή τμήματων που να διασφαλίσουν την τάξη. Εντάξει. Δεύτερο, το κοινωνικό κομμάτι. Χρειάζεται μια πολύ συστηματική αγωγή της κοινότητας, σιγά σιγά να μπορεί να αρχίσει να αλλάζει αυτό που λέμε πολιτισμικός κώδικας τιμής και εκδίκησης. Αυτό μπορεί να πάρει 2 δεκαετίες, 3 δεκαετίες. Αν δεν το ξεκινήσουμε τώρα και αν δεν το αξιολογήσουμε, δεν θα γίνει ποτέ. Τρίτον, να αφήσουμε τις αστείες ιστορίες με κλειστά τα σχολεία στα βορίζια. Στέλνει το Υπουργείο Παιδείας σχολικούς ψυχολόγους από την Αθήνα. Κοιτάξτε, έλεγα για κράτος οπερέτα. Είμαστε αστείοι. Σοβαρά μιλάμε. Γιατί τώρα, το λέτε αυτό, κύριε Στυλιανίδη? Για εξηγήστε μας. Μα εξηγώ ότι καταρχάς υπάρχουν τοπικοί φορείς. Ξέρετε ότι υπάρχουν σχολικοί σύμβουλοι, παιδικοί ψυχολόγοι κτλ. Πρώτον, σε τέτοιες περιοχές η συγκρότηση του σώματος των σχολικών ψυχολόγων κοινωνικών λειτουργών θα πρέπει να ενισχυθεί. Και είναι δυνατόν να μην είναι κριτική, να είναι από άλλα μέρη. Δεύτερον, είναι δυνατόν με κλειστά σχολεία να κάνει κανείς παρέμβαση όταν οι αντίπαλες οικογένειες φοβούνται να στείλουν το παιδί τους αντίστοιχα στο σχολείο? Θέλω να πω, μην κάνουμε δίθεν. Αυτό το δίθεν εμένα με ενοχλεί πάρα πολύ, κυρία Χριστοφυλιά και κύριε Παπαδόπουλο. Τι θα έκανα, μην κάνουμε δίθεν ότι λαμβάνουμε μέτρα. Εδώ μιλούσαμε και τα πρώτα 24 ώρα, όχι ότι έχει αλλάξει πάρα πολύ. Ήταν στο φόβο των αντιπίνων τώρα οι δύο πλευρές. Και οι ίδιες οικογένειες δεν αισθάνονταν την ασφάλεια να στείλουν τα παιδιά τους και να συναντήσουν τα παιδιά της άλλης οικογένειας. Εδώ το χωριό και τα 2 στρατόπεδα τα χωρίζει ένας δρόμος. Ακριβώς, είχαν οριοθετήσει περιοχές. Έχετε απόλυτο δίκιο. Δεν λέω να ανοίξουν, προσέξτε, τα σχολεία, αλλά να μην κάνουμε ότι στέλνουμε σχολικούς ψυχολόγους. Να πω και κάτι άλλο που μπορεί να σας συγκλονίσει. Ξέρετε, σε επίπεδο δημοσίων δομών, πόσοι παιδοψυχίατροι υπάρχουν στην Κρήτη αυτή τη στιγμή? Ένας. Πάρα πολύ ωραία. Ένας. Ναι. Για 4 νομούς έχουμε έναν παιδοψυχίατρο του ΕΣΥ στο Παγνί. Ναι. Εκεί που χρειάζεται. Κύριε Στυλιανίδη, γιατί πού οφείλεται αυτό, το γεγονός ότι υπάρχει μόνο ένας και δεν έχουν στελεχωθεί οι δημόσιες δομές? Πού οφείλεται? Οφείλεται στον τρόπο που αντιλαμβανόμαστε ως κράτος, ως πολιτεία, τι σημαίνει δημόσια υγεία, τι σημαίνει δημόσια ψυχική υγεία, τι σημαίνει στελέχωση δομών, τι σημαίνει κοινοτική δικτύωση, τι σημαίνει εκπαίδευση των στελεχών και αξιολόγηση. Εσείς το γνωρίζετε, υπάρχουν κάποιες παθογένειες σε κάποιες νοοτροπίες, σε κάποιες περιοχές, γιατί όλη η Κρήτη δεν είναι ίδια, που εσείς τα γνωρίζετε καλύτερα ως ειδικοί, που η ψυχιατρική, να το πω έτσι, ανάλυση, η κοινωνική προσέγγιση και η ψυχολογική προσέγγιση αποτελεί για όλες αυτές τις κοινωνίες θέμα ταμπού. Βεβαίως. Μιλάτε τώρα για το στίγμα. Ωστόσο, ξέρετε, όταν μια οικογένεια, που είναι σε αυτό που έλεγε η κυρία Χριστοφυλέα, για να κάνουμε πολύ ανοιχτή συζήτηση, είναι από τις βαλόμενες οικογένειες ή απειλούμενες οικογένειες, το παιδί παρουσιάζει διαταραχές συμπεριφοράς, σχολικές φοβίες, παιδική κατάθλιψη ή ακόμη και αυτοκτονικότητα, θα πρέπει να ζητήσει βοήθεια. Τώρα όμως, συγγνώμη κύριε Στυλιανίδη, εσείς τώρα εδώ στην Αττική, για παράδειγμα, και στα μεγάλα αστικά κέντρα, κάποιες παθήσεις που μπορεί να διάσπαση προσοχής ή και άλλα μικρά περιστατικά μικρότερης κλίμακας, γιατί και αυτά σοβαρά είναι μερικές φορές, δεν έχουν καμιά σχέση με αυτά τα περιστατικά ή τα προβλήματα που ενδεχομένως να υπάρχουν σε ορισμένες περιοχές. Ποιος κάνει διάγνωση? Εδώ τα παιδάκια αυτά δεν τελείωναν ούτε το δημοτικό σε πολλές των περιπτώσεων και συνέχιζαν εκεί που ήταν η οικογένεια.
Για να επανέλθουμε, εάν θέλουμε να είμαστε συγκροτημένη πολιτεία, όπου να συνδυάζουμε το ποινικό νομικό, το κοινωνικό, της δημόσιας υγείας, το πολιτισμικό, θα πρέπει να υπάρχουν τοπικά σχέδια δράσης, τα οποία να έχουν αρχή, μέση και τέλος, χρονοδιάγραμμα, φορέα που τα υλοποιεί και που αξιολογούνται στο τέλος. Άρα αυτό, για να απαντήσω σε αυτό που λέτε, κύριε Παπαθανασίου, σε όλες τις δυτικές συνοικίες, εσείς στο Μενίδη που παρεμβαίνουμε τώρα, ξέρετε τι ελλείψεις υπάρχουν? Ξέρετε ότι υπάρχει ένας σχολικός ψυχολόγος για 4 σχολεία που επισκέπτεται το σχολείο 3 ώρες την ημέρα? Αυτά τα πράγματα είναι αστεία σε σχέση με πρόληψη, πόσο μάλλον σε σχέση με ψυχοθεραπευτική παρέμβαση εστιασμένη, πόσο μάλλον με συμβουλευτική της οικογένειας και των ίδιων των εκπαιδευτικών. Για να συζητάμε τώρα για ακραίες καταστάσεις όπως βλέπουμε εκεί στην Κρήτη, εγώ κρατώ αυτό που μας είπε ο κύριος Σοφός και πάμε να ολοκληρώσουμε την κουβέντα μας. Μια κουβέντα από εσάς τελευταία, κύριε Σοφέ, ότι είναι ζήτημα πια εθνικής ασφάλειας και μήπως έτσι πρέπει να αντιμετωπιστεί, βάζοντας και ένα άλλο σημείο. Αυτό λοιπόν που αποτελούσε παράδοση στη χαρά ή στη λύπη, πέρα από τα περιστατικά αυτά που έχουμε, με τα μακελιά δηλαδή τα απανωτά, η επιδοκιμασία λοιπόν και η αποδοκιμασία ερχόταν με τις μπαλωθιές. Παρουσία, επαναλαμβάνω, των αστυνομικών αρχών, των πολιτικών εκπροσώπων, έτσι, σε κάθε περίπτωση. Τώρα, με αυτή την αυστηροποίηση λοιπόν που έχουμε, όλοι αυτοί, μαζί με τους υπόλοιπους που θα είναι εκεί από την Κρήτη, δεν έχουν καμία ανάμειξη, καμία συμμετοχή. Απλώς παρακολουθούν ή θα πρέπει να φεύγουν, να βρίσκονται σε μια τέτοια πάλι περίπτωση? Καταρχάς, εξαιρετικές οι απόψεις του κυρίου καθηγητή και η συζήτηση που κάνετε. Θα επαναλάβω. Αυτά τα φαινόμενα δυστυχώς αντικατοπτρίζουν πολίτες οι οποίοι έχουν γαλουχηθεί σε πνεύμα αντεκδίκησης. Από γεννήσεώς τους αναπτύσσονται και μεγαλώνουν μέσα σε μια τοπική κοινωνία με πνεύμα αντεκδίκησης. Αντιλαμβάνονται το κοινωνικό τους περιβάλλον ως στόχο. Αυτό λοιπόν, συμφωνώ ότι είναι θέμα παιδείας, είναι θέμα κουλτούρας, είναι θέμα κοινωνικών λειτουργών. Δυστυχώς όμως η χώρα μας δεν έχει τις υποδομές αυτές, ώστε σε σύντομο χρόνο να επέλθουν οι επιδιωκόμενες αλλαγές. Γι' αυτό το λόγο θεωρώ ότι στο χρόνο που μεσολαβεί, μόνο αν αντιληφθούμε ως διακινδύνευση της εθνικής ασφάλειας της χώρας μας κατά τρόπο άμεσο, θα πρέπει να επέλθουν και να ληφθούν μέτρα σκληρότερα, θα πω. Σκληρότερα. Και μάλιστα... Κύριε Σοφέ και κύριε Στυλιανίδη, μια κουβέντα από εμάς. Αυτό, μιλώντας τώρα την τελευταία εβδομάδα με πολλούς συνομιλητές ειδικούς, αυτό που λένε είναι... Ναι, υπάρχει πολιτική διάσταση. Με αστυνομικά μέτρα από μόνα τους δεν μπορούμε να λύσουμε το θέμα. Τώρα, σήμερα είδαμε τις εξαγγελίες αυτές της πολιτείας. Φαίνεται όμως, από την κουβέντα μας προκύπτει, ότι δεν φτάνουν μόνο αυτά τα αστυνομικά μέτρα και η καταστολή. Χρειάζεται ένα σχέδιο που περιλαμβάνει και άλλες παρεμβάσεις που δυστυχώς δεν τις έχουμε και η πολιτεία στην περιοχή αυτή, όπως αναδείξατε κι εσείς, δεν έχει τη δυνατότητα να τις υποστηρίξει. Με τις ψύχρεμες φωνές της κριτικής κοινωνίας, ακόμα και μέχρι τώρα, παρόλες τις προσπάθειες που έγιναν, θυμήθηκε ο κύριος Στυλιανίδης τη δεκαετία του 50, πιο πρόσφατα την πρωτοβουλία που είχε αναλάβει ο αείμνηστος Μίκης Θεοδωράκης μαζί με τον αείμνηστο Γιώργο Γραμματικάκη, όπου και αυτοί τελικά, παρόλες τις συζητήσεις που έγιναν εκεί και τις επισκέψεις και στους 4 νομούς, έπεσε στο κενό. Λαμβάνοντας την αφορμή, αν έχετε το χρόνο, επιτρέψτε μου να σας πω μόνο το εξής. Γιατί γνωρίζω από υποθέσεις που έχουμε χειριστεί τέτοιες στην Κρήτη. Η κριτική κοινωνία είναι αγνή κοινωνία. Είναι άνθρωποι γνήσιοι. Έτσι είναι. Είναι στη μεγάλη τους πλειονοψηφία αντίθετη με τα φαινόμενα αυτά και είναι συγκεκριμένα χωριά, το λέω ευθέως, συγκεκριμένες τοπικές κοινότητες. Έχουμε από το 2008 τα περιστατικά που ακούσαμε προηγουμένως. Είναι συγκεκριμένες κοινότητες που αποτελούν μεγάλη μειοψηφία. Αυτές οι κοινότητες λοιπόν πρέπει να αντιμετωπιστούν χάριν όλης της Κρήτης. Χάρη της αγνότητας και της γνησιότητας της κριτικής κοινωνίας. Κύριε Στυλιανίδη, τελευταία κουβέντα. Μια τελευταία λέει, ούτε εξιδανίκευση, ούτε μόνο καταστολή. Αλλά εμπλοκή των τοπικών παραγόντων, των ανθρώπων που έχουν μελετήσει και σε επίπεδο πανεπιστημίου και δομών υγείας το φαινόμενο, ώστε να μπορέσουμε να προτείνουμε ένα σοβαρό ολιστικό σχέδιο με αιχμή του δώρατος την emergency, το επίγον της δημόσιας ασφάλειας που έθεσε ο κύριος Σοφός.
συμφωνώ, ως αιχμή του δώρατος, αλλά σε καμία περίπτωση ως μόνο εργαλείο για να χρειάζεται ολιστικό σχέδιο, όπως είπατε και εσείς. Ολιστικό σχέδιο με αξιολόγηση. Θέλουμε άραγε ως πολιτεία. Αυτό είναι το ερώτημά μου. Και να το συνεχίσουμε και να συνεχίζουμε, παρόλο που θα φύγουν μετά από κάποιο διάστημα τα φώτα της δημοσιότητας από εκεί, να συνεχίσουμε και εμείς τα μέσα ενημέρωσης με τη βοήθεια τη δική σας πραγματικά σε μια τέτοια θετική κατεύθυνση. Να σας ευχαριστήσουμε πολύ, κύριε Στυλιανίδη. Κύριε Σοφέ. Εγώ σας ευχαριστώ. Ευχαριστώ πολύ. Πάμε να δούμε μια σημαντική εξέλιξη, θετική. Θα μας τη δώσει ο Νίκος Καπόγλης. Αφορά την επιχείρηση που είχαμε εκεί στην Σομαλία, Νίκο, με κατάληψη ελληνόκτητου πλοίου.